Λένια. Κλαίω από τον πόνο, καλέ. Φωνάζω τους χάρτες στα πόδια. Σοφία, θα με παντρευτεί. Συγγνώμη, Κόμι Γιουσέκεβιτς, αλλά ο γάμος είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα που δεν θέλω να το κάνω όσο δεν έχω την εξυπνάδα να ξέρω τι κάνω. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, παπά. Καληνύχτα, αγόρι μου. Όταν τελειώσεις το διάβασμα, να σβήσεις την κουτίνα. Δεν το βάζω εύκολα κάτω. Θα ξανάρθω το πρωί. Καληνύχτα, εξοχότατε. Καληνύχτα, εξοχότατε. Σιγά, θα μου κάτσω στο μουσι. Τέτοια πεθερικά είναι χειρότερη κατάρα και από την κατάρα. Αυτό να μην συμβεί ποτέ, Θεέ μου. Ποιος είσαι εσύ? Για βγες έξω να σε δω. Καλησπέρα σας. Να σας συστηθώ. Ονομάζομαι Λέον Στεφάνοβιτ Τολτσίνσκι και είμαι ο... Ξέρω. Εσύ είσαι τρομερά με τις εξυπνάδες. Και εσύ είσαι καινούργιος δάσκαλος. Που έχεις έρθει στο χωριό για να σπάσεις την κατάρα. Αλλά τζάμπα θα πάει ο κόπος. Όπως και ο δικός σας ο κόπος να κερδίσετε την καρδιά της Σοφίας. Δεν θα καταφέρεις τίποτα. Η κατάρα σπάει με δύο τρόπους. Τι καταφέρνεις και μορφώνεις τη Σοφία? Πράγμα αδύνατο. Η Σοφία παντρεύεται εμένα. Πράγμα παράδεκτο. Αφού δεν σας θέλει, γιατί δεν βρίσκεται κάποιαν άλλη? Τόσες θα θέλουν να σας παντρευτούν. Μόνο που δεν πάει για τη συνήθως. Όποιον θέλουμε δεν μας θέλει. Και όποιος μας θέλει δεν τον θέλει. Δεν βοηθάς. Τη Σοφία τη θέλω γιατί είναι όμορφη. Έχεις δει τις άλλες κοπέλες του χωριού? Όχι, πώς είναι? Σαν και εμένα. Ένας άνθρωπος της δικής σας θέσης θα έπρεπε να εκτιμά περισσότερο τον εαυτό του, κύριε. Καληνύχτα. Όχι καλή νύχτα. Μία νύχτα. Ορίστε. Αυτό που δεν ξέρεις είναι ότι αν στο τέλος της πρώτης μέρας δεν καταφέρεις να την κάνεις έξυπνη, θα πρέπει να φύγεις. Γιατί αν δεν φύγεις, στη μία μέρα για ένα δευτερόλεπτο θα πες και εσύ θύμα της κατάρας. Άρα, μόνο μία νύχτα περνάς εδώ όπως είσαι. Πάντα μου αρέσει να λέω αυτό το μονόλογο σε όποιον έρχεται στο χωριό. Αηδίες. Όσο και να προσπαθείτε να με τρομάξετε, κύριε, εγώ δεν φεύγω. Και να σας πω και τ' άλλο. Είμαι ερωτευμένος με τη Σοφία Ζουμπρίτσκι. Ερωτευμένος. Δεν υπάρχει έρωτας του που λες. Είναι ένας από τους όρους της κατάρας. Δηλαδή η Σοφία δεν μπορεί να με αγαπήσει. Αυτό έχεις διορία μόνο μία μέρα να το μάθεις. Μόνο μία μέρα. 25 ασήμαντες ώρες. 24 ώρες. Τι? Η μέρα έχει 24 ώρες. Εννοείς το Φλεβάρι. Όμως τώρα δεν έχουμε Φλεβάρι. Άρα είναι 25. Καληνύχτα, δάσκαλε. Δυστυχώς δεν πέσαμε. Τι δεν πέσαμε? Σε δίσεχτη μέρα. Άντε, καληνύχτα. Και... το λέτε, ο Άγιο. Δεν το πιστεύω, δηλαδή. Αν δεν καταφέρω να μορφώσω τη Σοφία, δεν θα μπορέσει ποτέ να με αγαπήσει. Τι θα κάνω, Θεέ μου, τι θα κάνω? Έχει εύκολο πράγμα, δηλαδή. Λέον, Σοφία! πρέπει να σε ξαναδώ. Κάπου να μην μας βλέπουνε. Πού? Εδώ, στο μπαλκόνι. Πότε? Τώρα. Τώρα, ναι, τώρα. Ανέβαινε. Κατέβα γρήγορα. Έχω κάτι πολύ σοβαρό να σου πω. Άκουσα την κουβέντα σου με τον Κόμι. Μπράβο, κατέβηκες τόσο γρήγορα. Λέον, δεν μπορείς να με μορφώσεις. Πρέπει να φύγεις από τον Φιλέντσικο αμέσως. Ποτέ χωρίς εσένα. Τότε πάρε με μαζί σου. Απόψε. Και η κατάρα. Η κατάρα δεν σπάει. Αλλά θα ζούμε στους πάλκους. Θα τρώμε ρίζες και εγώ θα γίνω γριά και άσχημη και πιο ηλίθια και πιο αγράμματη. Και δεν θα σε αγαπήσω ποτέ. Αλλά τουλάχιστον θα είμαστε μαζί. Ναι. Αυτό που περιγράφεις δεν είναι και το ιδανικό που έχω στο μυαλό μου. Τότε είμαστε χαμένοι. Όχι, Σοφία μου. Θα σου κάνω μάθημα. Θα τη σπάσουμε την κατάρα αύριο, το υπόσχομαι. Λέον, πόσο θα ήθελα να μπορώ να σε αγαπήσω. Θα με αγαπήσεις, Σοφία μου, αύριο, το υπόσχομαι. Καλά. Αύριο. Αύριο. Λέον, Τι είναι, Σοφία? κατέβα γρήγορα εδώ. Λέον, δεν μπορώ να κοιμηθώ, φοβάμαι. Μη φοβάσαι, Σοφία μου. Αν μάθαινα τι πάει να πει έρωτας, έστω και για μια μέρα, θα αντέχα χιλιάδες κατάρες. Καληνύχτα, Λέον. Ο Θεός μαζί σου. Ακούσατε τι είπε? Δεν την νοιάζει να την αγαπήσω, αλλά να μάθει τι πάει να πει αγάπη. Νομίζω ότι ήρθα στο κατάλληλο μέρος και εδώ θα βρω αυτό που ζητούσε η ψυχή μου. Εγώ
Εγώ αγαπάω τον Μίσκιν, τον Ιβάν, τη Σβετλάνα, ως και τον Κόμι Γιουσέκεβιτς αγαπάω. Όλους τους αγαπάω. Λέων, ξέχασα να σου πω κάτι. Ας το γιάβρε, βρε Σοφία. Δεν αντέχω άλλα νέα κι απόψε. Αύριο. Αχ, μακάρι να καταφέρω να μορφώσω τη Σοφία. Μακάρι να καταφέρω να τη σπάσω την κατάνα. Και μακάρι να μάθω να ανέβω κατεβαίνω σε αυτό το μπαλκόνι χωρίς να μου βγαίνει η γλώσσα. Τι θα γίνει αύριο. Άντε, καλή μου τύχη. Καλή τύχη σε όλους μας. Από ό,τι βλέπω γύρω μου, ισχύει. Και εδώ και αλλού δυστυχώς. Και πού να ξέρω εγώ. Να δούμε μήπως γράφει τίποτα στην εφημερίδα. Καλή ιδέα. Έβρεξε πάλι χτες. Και πού το γράφει. Δεν το γράφει, το νιώθω. Η εφημερίδα είναι υγρή. Μήπως την κατουρίσει ο σκύλος. Αποκλείεται. Ο δικός μου σκύλος θα κάνει μέσα. Έχεις εσύ σκύλο. Όχι, αλλά αν είχα θα τα έκανε μέσα. Γι' αυτό σου λέω, δεν είναι ο σκύλος μου. Και τότε η εφημερίδα γιατί είναι υγρή. Την αφήνει η εφημερίδα πόλης έξω. Είδες λοιπόν, έβρεξε. Ναι, αλλά του Ιβάν γιατί είναι στεγνή. Του Ιβάν αδιάδοχη. Την αγόρασε φαίνεται από τη γέτσνα μαζί με τις ομπρέλες. Καταφωνεί. Καλέ, τι έπαθες εσύ και σέρνες έτσι. Η αγελάδα μου! Μου βγήκε το λάδι για να της βγάλω το γάλα. Δεν καθόταν με τίποτα να την αρμέξω ανάποδα. Και γιατί ανάποδα. Την αρμέγω ανάποδα για να βγάλω πρώτα την κρέμα. Και αύριο θα την βάλω στην κατάψυξη και θα κάνω frozen yogurt. Πού είναι και της μόδας. Όχι καλέ, την αγελάδα. Άντε πάμε να βρίσω τίποτα. Κρέμα γάλακτος, ωραία κρέμα γάλακτος για τα παγωτά και τα γλυκά σας. Το κουβαλάω και από γέτσνα. Απρόκαλα το μαστέρι. Έλα να προσευχηθούμε, Ελένια, για τη σωτηρία μας. Κύριε, εσύ είσαι στον ουρανό και εμείς στο Κουλιέντσικοφ. Και είμαστε άσχημα μπλεγμένοι. Εμείς είμαστε απλοί άνθρωποι, κύριε. Αλλά όχι και τόσο απλοί που να μην πιστεύουμε σε σένα. Συγχώρεσε τις αμαρτίες μας, κύριε. Δεν ξέρουμε τι κάνουμε, γιατί δεν ξέρουμε τι κάνουμε. Ευλόγησέ μας. Ευλόγησε και την κόρη μας. Ευλόγησε και το δάσκαλο. Ευλόγησα και τον εαυτό σου. Όσο ο Θεός και να είναι, το έχει ανάγκη να τον ευλογήσει ένας Θεός. Αμήν. Ξέρετε τι ώρα είναι. 6 παρά 10. 8 και 4. 9 παρά 10. Εμείς δεν έχουμε ρολόι. Γι' αυτό διάλεξε όποια ώρα θέλεις. Αλλά τι συμβαίνει. Μα δεν καταλαβαίνετε. Ο Κόμις Γιουσέκεβιτς μου είπε ότι έχω μόνο μία μέρα περιθώριο να σπάσω την κατάρα. Εγώ έφτασα στο Κουλιέντσικοφ χτες ακριβώς στις 9 το πρωί. Αυτό σημαίνει ότι έχω μόνο μία ώρα στη διάθεσή μου. Ούτε μία ώρα δηλαδή, γιατί μέχρι να σας εξηγήσω, πέρασε ήδη 1 λεπτό. Θεέ μου, βοήθαμε. Αχ, στο τσάκ δεν τον πρόλαβες. Πριν από 2 λεπτά του μιλούσαμε. Σας παρακαλώ πολύ, φωνάξτε τη Σοφία. Γρήγορα! Άκου, κάποιον ακούω στη σκάλα. Σοφία, πού είναι Σοφία, γρήγορα, βιαζόμαστε! Καλημέρα μαμά, καλημέρα μπαμπά, καλημέρα δάσκαλε. Τα είπε και τα τρία σωστά. Σα ήρθε. Γιατρέ, με όλο το σεβασμό, σήμερα η Σοφία πρέπει να είναι απόλυτα συγκεντρωμένη. Πρέπει να φύγετε. Όχι όλοι! Τώρα που το ξανασκέφτομαι, καλύτερα να κάνουμε το μάθημα έξω. Πείτε στη Σοφία να κατέβει. Να ανέβει. Να έρθει εδώ, εν πάση περιπτώσει. Και βέβαια, και θα φροντίσουμε, δάσκαλε, να μην σας οτοφλήσει κανείς. Κανείς, Ιβάν. Γεια σου, Σοφία μου. Γεια σου, γελέ μου. Να κάνεις ό,τι σου λέει ο δάσκαλος. Και εμείς θα προσευχόμαστε για σας. Δάσκαλε, αν δεν τα πάει καλά, ειδοποίησέ μας και χτυπώντας στο παράθυρο 3 φορές δυνατά, μετά 2 πιο σιγά. Και μετά 6 ακόμα πιο σιγά. Αν δεν τα καταφέρεις, χτύπα 7 φορές δυνατά. Και μετά 3 φορές πιο σιγά. Αν θέλετε πρέπει να φάτε, Πού φύγετε επιτέλους! Δεν θα πάει καλά, το νιώθω. μη σ' ακούσουνε, χαμήλωσα τη φωνή σου. Είμαι μάνα εγώ και τα καταλαβαίνω αυτά. Το σύλλογος έχει σήμερα. Σοφία μου, χτες βράδυ σκεφτόμουν ότι αυτό που πάμε να κάνουμε είναι σχεδόν αδύνατο. Ήξερα ότι δεν θα τα καταφέρω και θα έπρεπε να φύγω από το Κουλιέντσικοφ, όπως κάναν και όλοι οι υπόλοιποι δάσκαλοι. Αλλά σήμερα, όταν σε κοιτάω στα μάτια, ξέρω ότι δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα. Γι' αυτό δεν πρέπει να σκεφτόμαστε την αποτυχία ούτε να απελπιζόμαστε. Μόνο ένα θαύμα μπορεί να μας σώσει
Και πρέπει να προσπαθήσουμε για να γίνει αυτό το θαύμα. Τι είναι θαύμα? Θαύμα είναι αυτό που κάνει ο Θεός. Εσύ είσαι ένα θαύμα, Σοφία. Δηλαδή, εμένα με έκανε ο Θεός. Αμέ, είχε και μεγάλα γέφια εκείνη τη μέρα. Πρέπει να βιαστούμε, Σοφία. Αυτό είναι μαθηματικά για το νηπιαγωγείο. Δεν είναι πολύ προχωρημένα για μένα. Δεν είναι καθόλου προχωρημένα. Άλλοι με μαθηματικά νηπιαγωγείου γίνονται υπουργοί και σώζουν κράτη. Καλώς, Ναστράβια. Λοιπόν, πρόσεξε με. Αυτό είναι το ένα, το σύμβολο της μονάδας. Κοίτα, ένα δάχτυλο, ένας λέων, μία σοφία, ένα βιβλίο. Τώρα πρόσεξε με. Κι άλλο δάχτυλο. Ένα και ένα κάνουν δύο. Επανέλαβε. Τι απ' όλα? Ένα Ένα και ένα και ένα κάνουν δύο. κάνουν δύο. Ναι, μπράβο, σκίζουμε. Είναι πολύ περήφανο για σένα, Σοφία μου. Είσαι έτοιμη να σκαγίσουμε? Ναι, τώρα με ιστορία παρακαλώ. Θα σκίσω και εκεί όπως τα μαθηματικά. Όχι, κορίτσι μου, δεν τελειώσαμε ακόμα με τα μαθηματικά. Δεν τελειώσαμε. Δύο και ένα κάνουν τρία. Επανέλαβε. Μα δεν τελειώσαμε με το ένα και ένα. Τελειώσαμε, μα θυμάσαι την απάντηση. Τι θυμόμουν πριν? Πρέπει να τη ξαναθυμηθώ και τώρα. Φυσικά πρέπει να τη θυμάσαι συνέχεια. Γιατί θα με ρωτάς συνέχεια πόσο κάνουν ένα και ένα. Όχι, θα προχωράμε. Ένα για παράδειγμα, δύο και ένα, τρία και ένα κτλ. Αν δεν θυμάσαι πόσο κάνει ένα και ένα, πώς θα πάμε το δύο και ένα? Εσύ ξέρεις πόσο κάνουν ένα και ένα. Φυσικά. Τότε γιατί να το μάθω κι εγώ? Αν με αγαπάς, θα μου λες την απάντηση όταν σε ρωτάω. Ναι, αλλά δεν θα είμαι πάντα δίπλα σου εγώ. Πρέπει να το ξέρεις από μόνη σου. Άμα σε ρωτήσει κάποιος. Άπα, στο χωριό δεν κάνουν τέτοιες ερωτήσεις. Αλλά και να τους το έλεγα, δεν θα ξέρουν ποια είναι η σωστή απάντηση. Ναι, επειδή είσαστε καταδικασμένοι σε άγνοια. Και τώρα αυτή είναι ακριβώς την κατάρα, προσπαθούμε να τη σπάσουμε. Θυμώνεις μαζί μου. Τι νόημα έχει να μορφωθώ αν είναι να θυμώνεις μαζί μου? Πριν που δεν με ρωτάγες τέτοια πράγματα, μου μίλαγες πολύ γλυκά. Δηλαδή, άμα γίνω έξυπνη, θα θυμώνω κι εγώ έτσι. Σοφία μου, δεν θυμώνω. Η αγωνία και η ανυπομονησία με κάνουν και φωνάζω. Συγγνώμη. Πάμε πάλι, έτσι. Επανέλαβε. Ένα και ένα κάνουν δύο. Επανέλαβε. Ένα και ένα κάνουν δύο. Επανέλαβε! Όχι! Δεν πάνε σε ό,τι λέω. Επανέλαβε όλες τις υπόλοιπες λέξεις, εκτός από τη λέξη επανέλαβε. Λοιπόν, πόσο κάνουν ένα και ένα. Επανέλαβε. Πως ήσουν μικρός. Τι πάει να πει πως ήμουν μικρός! Πάλι θυμώνεις. Όταν κάνεις ερωτήσεις εσύ, θυμώνω εγώ. Μικρός ήμουν πάρα πολύ περίεργος. Ήθελα να μάθω τα πάντα για τον κόσμο. Από πού ερχόμαστε, ποιος είναι ο σκοπός του ανθρώπου. Καλή ερώτηση. Ποιος είναι ο σκοπός του ανθρώπου? Σοφία, μην κάνεις ερωτήσεις. Η ώρα κοντεύει να τελειώσει. Και πώς θα μορφωθώ? Λοιπόν, Σοφία, εσύ δεν θα ρωτάς. Θα απαντάς μόνο σε ό,τι σε ρωτάω εγώ. Μα έτσι θα μάθω μόνο ό,τι θέλεις εσύ. Γιατί να μην μάθω ό,τι θέλω εγώ? Γιατί αυτά που θες να μάθεις εσύ δεν έχουν καμία αξία. Δεν έχει αξία να μάθω πως ήσουν μικρός. Φυσικά και όχι, δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Ναι, αλλά εμένα με ενδιαφέρει πιο πολύ από αυτά που έχουν σημασία. Άσε τι σε ενδιαφέρει. Εγώ προσπαθώ να σε μορφώσω. Ναι, αλλά ενώ δεν κατάφερες να με μορφώσεις, κατάφερες να με ενδιαφέρεις. Και αυτό για μένα έχει σημασία. Πάλι θα τρελαθώ. Πάμε πάλι. Τώρα θα πρέπει να έχει μάθει τα καναρινίστικα. Καλύτερα και το καναρίνι. Θα κρατήσει πολύ αυτή η αγωνία μας. Δεν έχω πουλήσει ούτε ένα λουκάνικο από το πρωί. Καλημέρα, γιατρέ. Τι γίνεται εκεί? Τώρα της παθαίνει γυμναστική. Γιατρέ, έχω ένα επίγον γράμμα για τον δάσκαλο. Ησυχία! Βρίσκεσαι στη σχολική περιοχή. Γιατρέ, έχω ένα σημαντικό γράμμα για τον δάσκαλο. Γράφει επίγον και γι' αυτό πήγα μόνο σε 3 λάθος σπίτια πριν. Δεν βλέπεις ότι έχει δουλειά τώρα. Φέρ' το αργότερα. Κύριε Μίσκιν, λέω να περάσω μια μέρα από το ταχυδρομικό ταμιευτήριο να ανοίξω ένα κοινό λογαριασμό. Μπράβο, Ιβάν! Και με ποιον θα ανοίξει το λογαριασμό? Εδώ θέλω τη βοήθειά σου. Με κάποιον που να έχει λεφτά. Δεν μ' αρέσει καθόλου όπως πάνε τα πράγματα. Καθόλου δεν μ' αρέσει. Να προσευχηθούμε στον Κύριο, να μας ελευθερώσει από τη σκλαβιά μας. Ησυχία! Σοπάστε όλοι. Θέλει να μιλήσει ο δάσκαλος. Θεέ μου, μακάρι να πιάσαν το προσευχές μας. Ο Θεός να βάλει το χέρι του και το πόδι του να βάλει, αρκεί να γίνει η δουλειά μας. Τι έγινε, μορφώθηκε ή όχι? Αφού θέλει να την παντρευτεί. Γιατί σώνει και καλά τι θέλει μορφωμένη. Τίποτα. Και έχω μόνο λίγα λεπτά στη διάθεσή μου για να σας πω αυτά που θέλω, γιατί σε λίγο μπορεί να μην έχω την εξυπνάδα να σας τα πω. Επειδή αγαπάω την κόρη σας τη Σοφία, θέλω να ζητήσω το χέρι της. Να το πάρεις μαζί σου και να μείνει το παιδάκι μου πουλό. Το ζητάω αυτό τώρα ακόμα που την αγαπάω, γιατί σε λίγο μπορεί να μην γνωρίζω τη σημασία της λέξης. Προτού το ρολόι της Εκκλησίας χτυπήσει 9, πρέπει να έχω την απάντηση.
Καλό παιδί φαίνεται. Τι λες, λέγε, ότι τη δώσουμε την κόρη μας? Μα μόνο το χέρι τη ζήτησε. Να τη δώσουμε ολόκληρη. Είναι κρίμα να της το κόψουμε. Συμφωνώ. Πρώτη φορά μίλησε σωστά. Το τρέμε. Ποιος? Το τρέμε. Εκείνος απάνω στο λόφο. Εκείνος που ρίχνει τα νερά. Έχει δίκιο ο Μίσκιν. Δεν θα τον επιτρέψει το γάμο. Μια στιγμή. Αν ένας ξένος παντρευτεί στο Κουλιέντσικο προτού γίνει σαν και εμάς, μπορεί να πάρει την νύφη μαζί του. Α, δεν το ήξερα αυτό. Αυτό το έβαλε ιστερόγραφο ένας άλλος κόμις Γιουσέρκεβιτς για να κάνει την κατάρα πιο μοντέρνα. Εγχροσυνισμός. Εξυγχρονισμός δεν είναι. Εξυγχρονισμός. Αλλά όσος εξυγχρονισμός και να γίνει, μια κατάρα δεν πάει να είναι κατάρα. Και σαν τους εδώ έχει πέσει μια μεγαλύτερη. Άντε πάλι με αυτούς εδώ. Και ποια είναι η δική τους κατάρα? Δούνου του! Να αφήσουμε μια κουζίνα τόπους. Δίχως να τρώτε και δεν μας βγάζει τίποτα. Δηλαδή, δεν θα ξαναδώ το παιδάκι μου. Μήπως πρέπει να του δώσουμε μόνο το χέρι της. Δεν θα ξαναδείτε την κόρη σας, αλλά θα ξέρετε ότι ζει κάπου μακριά, ευτυχισμένη και έξυπνη. Και στο μακρινό χωριό που σας λέω, τα πιο έξυπνα και μορφωμένα παιδιά φεύγουν για να γλιτώσουν από την κατάρα. Άντε γιατρέ, δώσε την αδειά σου. Άμα δεν θέλεις να τη δώσεις στον δάσκαλο, δώσε τη σε μένα. Α, δεν ξέρω, αυτό είναι απόφαση. Και εγώ δεν μπορώ να παίρνω αποφάσεις. Ας τα αφήσουμε στον ύψιστο. Ό,τι αποφασίσει αυτός. Τι κάνεις εκεί, Λέων? Απολαμβάνω τις τελευταίες στιγμές της λογικής μου. Το έχω πει, οι ευχές δεν βγαίνουν αληθινές. Δεν κατάφερα να σε κάνω να πετάξεις πάνω από λίμνες και βουνά, Σοφία. Αλλά δεν θα φύγω. Θα μείνω εδώ, μαζί σου για πάντα. Και τα μάτια σου θα με φωτίζουν αν και θα ζω στο σκοτάδι της άρνοιας. Γιατί αυτό είναι το αντίτιμο του ερωτά μου για σένα. Θα έκανα τα πάντα για να σε σώσω από αυτή τη δυστυχία. Λέων, τρέχα να σωθείς. Υπάρχουν ηλίθιες και στα άλλα χωριά, κάποια θα βρεις. Αλλά τουλάχιστον δεν θα γίνεις και εσύ ηλίθιος. Άκου και να θυμάσαι τα λόγια μου για πάντα. Σ' αγαπάω με όλη μου την καρδιά. Ακούστε, την καμπάνα της εκκλησίας. Έφτασε η ώρα. Μπορεί να μην στα ξαναπώ αυτά τα λόγια. Αχ, πολύ συγκινητική σκηνή, μπορείτε να γελάσω. Μην ξεχάσεις ποτέ τα λόγια μου. Σ' αγαπάω, Σοφία. Πες το άντρα μου, πήγαινε πες ότι τους δίνεις την άδεια να παντρευτούν. Δεν σ' αγάπησα για πολύ. Αλλά σ' αγάπησα πολύ. Πάω, αλλά πρέπει να δω τι ώρα είναι. Θέλω να μάθουν όλοι στο Κουλιέντσικο ότι Εννέα η ώρα και στο Κουλιέντσικο πολλά μπαίνουν καλώς. Εννέα η ώρα και στο Κουλιέντσικο πολλά μπαίνουν καλώς. Θαυμάσια νέα, δάσκαλε Κολτσίνσκι. Μαμά, παπά, ακούστε και εσείς όλοι. Ο δάσκαλος κάτι θέλει να μας πει. Λέων, μίλα. Μίλα. Πού είναι τα μήλα? Δεν τα βλέπω. Α, μήλα. Λόλα, να ένα μήλο. Ποιος είμαι εγώ και πού πάω? Ποιος είναι ο σκοπός της ύπαρξης του ανθρώπου? 12-2. Κάπου το έχω ξαναδεί. Είναι το ίδιο με το δικό σου. Λέων, μίλα, ενώ μίλησε. Πες ό,τι έχεις να πεις. Δεν έχω τίποτα να πω. Είδατε, οι καινούργιοι ηλίθιοι δείχνουν πιο ηλίθιοι. Νέο μοντέλο. Εξυγχρονισμένο. Ναι, μου, θέλεις ακόμα να παντρευτείς την κόρη μου? Την ήθελε όταν ήταν έξυπνος. Γιατί θέλει τώρα που... Τιμή μου, κύριε. Το ξέρω εγώ ότι δεν θα τα κατάφερνε. Από την πρώτη στιγμή που μου αγόρασε το μπακαλιάρο μου. Ελάτε, πάμε εμείς τώρα. Δάσκαλε, αν ποτέ χρειαστείς επίγον γράμμα, έχω ένα για σένα. Σοφία, αγάπη μου, να πας στον κήπο να φυτέψεις μερικά λαχανικά. Γιατί δεν θα έχουμε για σαλάτα το βράδυ. Τώρα, δάσκαλε, ποια είναι τα σχέδιά σου, τώρα που όλα άλλαξαν? Δεν ξέρω. Πρέπει πρώτα να συνηθίσω την ηλικιότητά μου. Τώρα δεν μπορείς να είσαι δάσκαλος. Γιατί δεν γίνεσαι πολιτικός? Και στο μακρινό χωριό που σας έλεγα, πολιτικός που λένε ότι είναι ηλίθιος, παράτησε την πολιτική και διδάσκει στο καλύτερο πανεπιστήμιο. Ευτυχώς δεν έχουμε πανεπιστήμιο στο χωριό. Θα ερχόταν εδώ ο Σπρίτανης. Πολιτικός, όχι ακόμα. Αφήστε να περάσει λίγο καιρό στο χωριό. Να αποκτήσω πείρα. Πάντως, άκουσε τη συμβουλή μου ως γιατρού. Τώρα που σέρνει εσύ κατάρα, να προσέχεις το κρύο και τα ρεύματα. Εσύ μην αργείς, να κατέβεις στην ταράτσα, να βγάλεις το Καταρίνη βόλτα. Έχει να κάνει την αλλαγή του από χτες. Προτού χτυπήσει η καμπάνα, χτύπησε η καμπάνα, κάναμε μάθημα. Τι λέγαμε, Σοφία? Έλεγες ότι με αγαπάς και ότι έπρεπε να το θυμάμαι εγώ αν το ξεχνούσες εσύ μετά τις 9.
Μ' αγαπάς. Τι πάει να πει αυτό? Δεν θυμάμαι. Ίσως άμα με φιλούσες να το θυμόμουν. Αμέσως. Ωραία ήταν. Πλέον, όσο λιγότερα ξέρεις, τόσο καλύτερα φυλάς. Όσο καλύτερα φυλάω, τόσο πιο έξυπνος γίνομαι. Σοφία, αγάπη μου, κοίταξέ με και πες μου τι βλέπεις. Τι είμαι? Είσαι ένας που φυλάει ωραία και λερώνει το παγκάκι του Ιβάν. Όχι, Σοφία μου, δεν κατάλαβες. Δεν έπιασε καμία κατάρα. Έχω ακόμα τα μυαλά μου, παρίστανα τον ηλίθιο. Παρίστανε στον ηλίθιο. Αυτό δεν μου φαίνεται και τόσο έξυπνο. Είναι, σε λίγο θα δεις. Και η κατάρα. Δεν με έπιασε. Βέβαια, είχα αγωνία, ειδικά όταν χτύπαγε η καμπάνα, αλλά μετά δεν έγινε τίποτα. Και τότε το κατάλαβα. Η κατάρα σε πιάνει μόνο άμα το θέλεις. Η ηλικιότητα του Κουλιέντσικου οφείλεται στην ενοχή, στο φόβο και στην υποταγή σε κάποιον τύραννο, κατάλαβες? Όχι, δεν κατάλαβα τίποτα. Αν από τη μέρα που γεννήθηκες ο πατέρας σου έλεγε ότι είσαι κακό παιδί, τι θα γινόταν? Θα με έδερνε από τη μέρα που γεννήθηκα. Όχι, θα το πίστευες. Και θα με έδερνε. Πρόσεξε με. Από τη μέρα που γεννηθήκατε, σας λένε ότι είσαστε ηλίθιοι. Καταλαβαίνεις τώρα? Όχι τόσο καλά όσο πριν. Άκουσε με. Έχω ένα σχέδιο να σπάσει η κατάρα και να σωθείτε από τον Γιουσέκεβιτς. Τι σχέδιο. Να παντρευτείς τον Γιουσέκεβιτς. Μα που είσαι ηλίθιος. Δεν εννοώ τον κόμι Γκρέκορ. Α, με τρόμαξες. Εμένα θα παντρευτείς. Εγώ θα είμαι ο Γιουσέκεβιτς. Κατάλαβες τώρα? Τι με ρωτάς, αφού ξέρεις την απάντηση. Εσύ θα μου έχεις εμπιστοσύνη. Ο γάμος θα γίνει αύριο και η κατάρα θα σπάσει αύριο. Αύριο θα είσαι έξυπνη. Αύριο θα έχεις σοφία, Σοφία μου. Δώσ' με ένα φιλί για να με τονώσεις. Φεύγω τώρα να καταστρώσω το σχέδιό μου. Λέων, είμαι τόσο συγκινημένη. Απόψε θα καθαρίσει το μυαλό μου από όλες τις βλακίες για να μπορέσει να πει αύριο η εξυπνάδα. Και μου αρέσει τόσο το συγκίνησμα. Το σχέδιο μπαίνει σε εφαρμογή. Πρέπει να βρω τον κόμι Γιουσέκεβιτς. Για μένα μιλούσε, Το συμπαθείτε, Πιο πολύ από μένα, Παραδεχτείτε, θα έδινα ότι έχω και δεν έχω. Δύναμη, πλούτο, τα πάντα. Για να είμαι εγώ ο πρωταγωνιστής. Δεν θα φορούσα αυτό το ηλίθιο.